Λοιπόν, καλώς ορίσατε σε μια ακόμα εκπομπή της ορχήστρας μας, του Podcast 1919. Σήμερα έχουμε εκλεκτό καλεσμένο, που λέμε, έναν άνθρωπο τον οποίο θαυμάζουμε και ήρθε επιτέλους η ευκαιρία να γνωρίσουμε κιόλας, γιατί δεν σε γνωρίζουμε, τον κύριο Γιώργο Ψάλτη. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Καλώς σας βρήκα. Άλλη μια εκπομπή στη Θεσσαλονίκη, εδώ στο φιλόξενο χώρο του Family Apartment στην Πηλαία. Και επειδή είπαμε ότι δεν σε γνωρίζουμε, για όλο τον κόσμο που δεν σε γνωρίζει, με τι ασχολείσαι? Μουσικός. Είμαι Ναι. μουσικός. Δηλώνεις μουσικός. Μουσικός, Ναι. ναι. Παίζω βιολί, διδάσκω βιολί. Κάνω μαθήματα, έχω μαθητές αρκετούς. Τραγουδάω επίσης. Δεν δηλώνεις τραγουδιστής όμως. Δεν δηλώνω τραγουδιστής, όχι, γιατί... Πώς θα το πω τώρα, για μένα το μουσικός είναι πάνω απ' όλα τώρα ο τραγουδιστής. Και άργησα κιόλας να γίνω τραγουδιστής, οπότε το εργαλείο της φωνής, ας πω αυτό, το όργανο της φωνής, δεν το έχω δουλέψει όσο το βιολί. Αυτό το... Θα ξανάρθω μετά σε αυτό, γιατί θέλω να ρωτήσω κάποιο. Ναι, αυτό το ξέρουμε, δηλαδή ότι ασχολείσαι με το βιολί, ότι τραγουδάς πολύ ωραία. Με τη διδασκαλία ασχολείσαι? Πολύ. Ή με κάτι άλλο? Πολύ, ναι. Διδάσκω πολύ, ναι. Έχω μαθητές με το βιολάκι, και όχι μόνο βιολί, έχω και μαθητές που έρχονται να μάθουν και φωνή, υφολογικά Αλήθεια, θέματα, ναι. Να δηλαδή... μάθουν και επίσης έχω και ουτίστες που έρχονται να μάθουν τους δρόμους, τα μακάμια. Ναι, έτσι έχω ένα σύστημα, έχω μελετήσει τα μακάμια, έχω μελετήσει βυζαντινή μουσική, έτσι τα μπλέκω μεταξύ τους και... Τώρα ζεις πλέον μόνιμα Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη, ναι. Η καταγωγή σου όμως είναι? Η καταγωγή μου είναι από ένα χωριό της Κομοτηνής, στο νομό Ροδόπης. Ασώματη λέγεται το χωριό, είναι κοντά στην Κομοτηνή. Ασώματη, ναι. Ασώματη. Ναι, εκεί γεννήθηκα, στο χωριό. Και όλη η ενασχόληση με το βιολί πώς προέκυψε? Πώς προέκυψε? Τυχαία μάλλον προέκυψε, γιατί κάποια στιγμή γράφτηκα σε κάποιο χορευτικό εκεί να χορεύω στην Κομοτηνή όταν ήμουν μικρός, στους Καπαδόκες. Καπαδόκες. Ναι, Καπαδόκες, γιατί και η δική μου η καταγωγή, εμείς είμαστε ντόπιοι Ρωμιοί Έλληνες, του νομού Ροδόπης, χριστιανοί Ορθόδοξοι, Ρωμιοί λέγανε οι παλιοί, ναι, για τους εαυτούς τους. Και επειδή υπάρχει ένα σύλλογος εκεί πέρα με Καπαδόκες, οι οποίοι έχουν και αυτοί έτσι τουρκόφωνο ρεπερτόριο, γιατί και αυτοί οι άνθρωποι τουρκικά μιλούσαν. Έτσι μ' άρεσε αυτό που άκουσα και πήγα και γράφηκα εκεί να χορεύω. Και καθώς μάθαινα λοιπόν να χορεύω και άκουγα και μουσικούλες διάφορες κλπ. Κάποια στιγμή, δεν ξέρω πώς συνέβη αυτό, είπα θέλω ένα βιολί. Δεν είσαι Καπαδόκης όμως, να το πούμε. Δεν έχω καμία σχέση, ναι. Από καταγωγή δεν έχω, όχι, ναι. Από Καπαδοκία. Έχω μια γιαγιά η οποία γεννήθηκε στη Μικρασία, ήρθε πρόσφυγας, μωράκι ήτανε, στο χωριό Κσδερμπεντ. Αυτό είναι στην Νικομίδια κοντά, ας πούμε, απέναντι από την πόλη. Από εκεί να ξέρεις ήταν και οι δικοί μου οι παππούδες, ήρθαν. Από πού? Από το Ατάπαζαρ, το οποίο είναι μια επαρχία της περιφέρειας της Νικομίδιας. Νικομίδιας, ναι. Ναι. Είχε 14 ελληνικά χωριά στο Ατάπαζαρ. Και εκεί έφυγαν πρόσφυγες από τα Κωτίωρα και έμειναν για 70 χρόνια πριν έρθουν στην Ελλάδα. Μάλιστα, ναι. Δεν το ήξερα. Οπότε εκεί έγινε και μια ανάμειξη με το γηγενή πληθυσμό και αυτό αφομοιώθηκε και στη μουσική τους. Δηλαδή έχουν δική τους μουσική παράδοση. Πολύ ξεχωριστή. Μάλιστα, ναι. Εντάξει. Αυτά, από το χωριό Ασώματη. Ναι. Παλιότερα το χωριό είχε τουρκικό όνομα, Μπουλάτκιο ονομαζόταν. Έμενες στο χωριό ή στην Κομοτηνή? Στο χωριό γεννήθηκα. Αργότερα η οικογένειά μου πήγε στην Κομοτηνή, ναι, για να έχουμε ευκολία με τα σχολεία και με τα φροντιστήρια και με αυτά. Άρα εκεί στο σύλλογο στους Καπαδόκες ξεκίνησε και το πρώτο ερέθισμά σου με τη μουσική. Με τη μουσική, ναι. Καθώς βέβαια πέρασαν τα χρόνια και συνειδητοποίησα, γιατί
καμιά φορά μεγάλη συνειδητοποιούμε αυτά που ζούμε σαν παιδιά και ξεκαθαρίζουν τα βιώματα. Εντάξει, η παραδοσιακή μουσική ήταν πολύ έντονη και μέσα στο σπίτι, Ναι. από τη μάνα μου, ξέρω εγώ, από τους παλιότερους οι οποίοι τραγουδούσαν πάρα πολύ, στα γλέντια που γινόντουσαν τότε στο χωριό σε γάμους ή ξέρω εγώ σε γιορτές, στο Πάσχα κλπ. Υπήρχαν οι ορχήστρες που παίζανε, αλλά τούρκα ορχήστρες πάντα, Ναι. με τέτοιο ρεπερτόριο, ναι. Όχι πιο πολύ Θράκη. Όχι, καμία σχέση με αυτό το ρεπερτόριο που εννοούμε Δυτική Θράκη, που αφορά τον Βόρειο Εύρο μόνο όμως, αλλά έχει επικρατήσει στα Δυτική Θράκη. Εμείς οι ντόπιοι της Ροδόπης, οι Έλληνες, δεν έχουμε καμία σχέση. Άλλωστε τουρκόφωνοι ήταν οι άνθρωποι και στο χωριό μου και σε ένα διπλανό χωριό ζούμε μαζί με μουσουλμάνους. Εμείς, μειοψηφία ήμασταν εκεί και μην ξεχνάμε πριν γίνει η ανταλλαγή των πληθυσμών πόσο ήταν οι Ρωμνοί σε αυτές τις περιοχές. Ήταν ένα πολύ μικρό ποσοστό, ένα 10% παραπάνω δεν ήταν. Δηλαδή 5 χωριά είμαστε με Έλληνες ντόπια στο νομό Ροδόπης. Πώς ήταν αυτή η σχέση με τον τουρκόφωνο πληθυσμό εκεί? Πολύ καλή. Πολύ καλή. Συνύπαρξη, έτσι. Ναι, ναι. Το χωριό μας είναι τέτοιο. Γιατί ξέρεις, πολλές φορές άμα δεν είναι κάποιος από εκεί, δημιουργούνται και κάποια στερεότυπα. Δηλαδή λέμε υπομάκι, αν νιώθουν περισσότερο Τούρκοι στη συνείδηση. Κοίταξε, ναι. Ξέρεις, κάποια πράγματα που μπορεί να μην έχουν και καμία σημασία. Ναι. Εάν υπάρχει μια αρμονική συνύπαρξη. Όχι, οι άνθρωποι, κοιτάξτε, όσο παλιά πάμε και από μαρτυρίες και από αυτά που θυμάμαι εγώ τώρα, πια 52 χρονών είμαι, όσο πιο πίσω πάμε τόσο πιο αρμονικά ζούσαν οι άνθρωποι. Όσο περνάνε τα χρόνια αρχίζουν διάφορες τριβές που δεν έχει σημασία τώρα να τα αναλύσουμε, και γιατί ενδεχομένως να μην τα αναλύσουμε και σωστά κιόλας. Ναι. Αυτό που θέλω να πω ότι για μένα, αφού είμαι από ένα τέτοιο μέρος, είναι απολύτως φυσιολογικό να συνυπάρχουν άνθρωποι με γλώσσες διαφορετικές, με θρησκείες διαφορετικές. Για μένα είναι ένα πολύ φυσιολογικό περιβάλλον, παιδιά, αυτό το πράγμα. Ναι. Ναι. Έτσι, δηλαδή χρωματισμοί διάφοροι, πολιτισμοί διάφοροι, γλώσσες, τραγούδια. Ναι. Η γενιά των παππούδων μου ή των μεγάλων θειών μου, που πολλοί από αυτούς έχουν φύγει, εκτός από τουρκικά σαν μητρική γλώσσα, βεβαίως μάθανε και ελληνικά, αλλά ξέραν και άπτυστα βουλγάρικα, γιατί είχαν και 2 βουλγάρικες κατοχές αυτοί τώρα. Εκεί πέρα, εντάξει, ναι. Στις γιορτές, ας πούμε, και στις κεντρικές εκδηλώσεις συνυπήρχαν και οι τουρκόφωνοι πληθυσμοί και οι ελληνόφωνοι? Εντάξει, φαντάζομαι όχι στα θρησκευτικά, αλλά σε γλέντια, πανηγύρια, δηλαδή ή υπήρχαν ξεχωριστές κοινότητες? Κοίταξε, στους γάμους που γινόντουσαν πολύ συχνά οι γειτόνοι καλούνε. Εμείς είμαστε στο όριο, ας πούμε, στο χωριό. Από πίσω είναι ο τουρκικός Μαχαλάς. Έχουμε και κάποιους πομάκους επίσης στο χωριό μας. Ναι. Καλούνε στους γάμους, δηλαδή, και τους γειτόνους και αυτά, και κάποιους άλλους που ενδεχομένως να έχουν σχέσεις. Αυτά γίνονται. Τώρα σε γιορτές δεν γίνονται πια, ρε παιδιά. Έχουν ερημώσει καταρχήν τα χωριά. Δεν υπάρχουν άνθρωποι. Ναι. Έχουν φύγει όλοι, έχουν πάει στις πόλεις. Οι νέοι δεν κάνουν. Δεν γίνονται πλέον. Δεν υπάρχει κόσμος να τα στηρίξει αυτά. Και να γίνει πλέον ή παλιότερα, αν συνέβαιναν. Παλιότερα γινόντουσαν, θυμάμαι. Και ήταν ενιαία? Όχι, δεν ήταν ενιαία. Υπήρχαν ξεχωριστά πανηγύρια για τους τουρκόφωνους, ξεχωριστά για τους ελληνόφωνους? Όχι, ελληνόφωνοι δεν υπήρχαν καθόλου. Δεν υπήρχαν ελληνόφωνοι. Ήταν όλοι τουρκόφωνοι. Και χριστιανοί και μουσουλμάνοι. Τώρα, δεν γλεντούσαν γενικά μαζί παρά μόνο στους γάμους, και εμείς όταν ήμασταν παιδιά. Ναι. Και γινόντουσαν οι γάμοι παλιά γινόντουσαν στις αυλές των σπιτιών, εντάξει. Ό,τι καλύτερο, έχω προλάβει και εγώ τέτοιο γάμο. Ναι, στις αυλές. Η θεία μου στην αυλή της γιαγιάς μου, εκεί παντρεύτηκε. Εκεί γίνονταν τα γλέντια. Οπότε ακούγαμε γλέντια από πάνω από τους Τούρκους. Πηγαίναμε, ξέρω εγώ. Όταν λέω ακούγαμε γλέντια, εννοώ ταβούλια και ζουρνάδες. Ακάλεστη.
Ναι, πηγαίναμε κάλλιστα, αλλά ήμασταν απ' έξω. Ναι. Τώρα κάποιοι που είχαν σχέση μπορεί να ήταν καλεσμένοι. Ναι, πολύ συχνά. Αυτό γινόταν έσχελος που αναφέρεις. Πολύ συχνά δηλαδή λέγανε περάστε μέσα και εραστείτε. Πάρτε κάτι κλπ. Το ίδιο και με εμάς. Δηλαδή, όποτε γίνονταν γλέντια τέτοιου τύπου γάμοι εννοώ. Ναι. Πολύ συχνά έβλεπες από τον πάνω Μαχαλά, κατέβαιναν έτσι πιο νέα παιδιά και καθόταν απ' έξω να δούνε το γλέντι. Παρατηρούσανε, ας πούμε, ήταν θέαμα. Βιολί πήγε σε δάσκαλο? Όχι. Αυτοδίδακτος. Αυτοδίδακτος είμαι γενικά. Και παίζεις έτσι αυτοδίδακτος. Αυτοδίδακτος. Δεν τρέπεσαι λίγο. Δεν τρέπεσαι λίγο. Τώρα η επόμενη ερώτηση είναι. Ναι. Πόση ώρα μελετούσες? Μελετούσα, παιδιά, κοιτάξτε να σας πω. Στην αρχή. Να συμπληρώσω κάτι πάνω σε αυτό το ερώτημα επίσης. Αν ήταν και εσκεμμένη απόφαση να μην πας σε δάσκαλο? Όχι, δεν υπήρχε, θα σας πω. Δεν υπήρχε δάσκαλος τότε. Όταν είχα πάρει εγώ το βιολί, το άκουσα και το αγάπησα και μου άρεσε από τον Κυριάκο του Μπετρά. Που είναι ένας συντοπίτης μου εκεί πέρα, παλιότερος, πολύ καλός μουσικός, και έχουμε και καλές σχέσεις τώρα. Και όταν τον άκουσα λοιπόν, είπα θέλω αυτό, συζήτησα τότε με τον Πετρά και μου λέει Γιωργάκη, εγώ δεν δείχνω βιολί, ενδεχομένως να ήταν νωρίς και για τον Κυριάκο τότε να δείξει, ενδεχομένως να μην είχε και πολλά χρόνια και αυτός. Ναι. Είχε ξεκινήσει και είχα πάει τότε στη Μαρία την Κυπουρού, η οποία είναι κλασική μουσικός, δυτική μουσικός, εξαιρετική, φοβερή βιολίστρια. Κάναμε κάποια μαθήματα και μετά είχα κάτι ατυχήματα, κάτι μηχανάκια, νεολαία, τώρα μπήκαμε εφηβεία και ξεκίνησαν άλλα αυτά και το βιολί το άφησα. Δηλαδή με τη Μαρία έκανα 3-4 μαθήματα και το άφησα μετά το βιολί και το ξανά άνοιξα αργότερα, 18-19 χρονών, σαν φοιτητής πλέον. Καθώς ήρθα στη Θεσσαλονίκη στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών στο Πολυτεχνείο για να σπουδάσω. Έχεις τελειώσει από... Όχι. Το άφησες? Όχι. Πήρα την κατεύθυνση με τη μουσική. Ναι. Καλά έκανες. Ήταν και λίγο βιοποριστική η λόγη τότε. Έπρεπε λίγο να βρω... Μα από αυτό το επάγγελμα θα βρίσκες παντού δουλειά. Ηλεκτρολόγων μηχανικών, ναι, αλλά κοίταξε. Πλέον είναι πολύ περιζήτητο. Το λέω γιατί είναι η αδερφή μου ηλεκτρολόγος. Έχει τελειώσει στο Πολυτεχνείο στην Αθήνα. Ναι, Γιάννη, αλήθεια είναι αυτό. Και είναι ένα επάγγελμα και στο εξωτερικό. Έχω γνωρίσει πολλά παιδιά επίσης που δουλεύουν ηλεκτρολόγοι σε πολλές χώρες ευρωπαϊκές. Και η αδερφή μου δουλεύει στην Αμερική επίσης τώρα, δηλαδή καμία σχέση. Ναι. Είναι ένα επάγγελμα που έχει δουλειά. Ναι. Δηλαδή μου κάνει εντύπωση αυτό που λες. Αδερφή σου είναι μικρότερη από μένα, οπότε αν ακολουθούς και εγώ αυτόν τον δρόμο. Εμένα είναι δίδυμη. Είστε δίδυμη. Είμαστε δίδυμοι. Ναι. Ωραία. Δεν ξέρω πώς ήταν εκείνα τα χρόνια για να καταλήξω εκεί. Εγώ ήδη τελειώνοντας το Λύκειο, όπως σας είπα, είχα και αυτό το ενδιαφέρον για τη μουσική και περνούσαν τα χρόνια και γινόταν όλο και πιο έντονο. Λοιπόν, το μικρόβιο αυτό έμπαινε όλο και πιο βαθιά μέσα μου και καθώς πέρασα εδώ είδα ότι 2 καρπούζια σε μια μασκάλη, λίγο δύσκολο γιατί το Πολυτεχνείο και η μουσική είναι 2 τεράστια καρπούζια κιόλας. Ναι. Το Πολυτεχνείο τότε θυμάμαι είχε κάτι 6 ώρα, 7 ώρα υποχρεωτικά καθημερινά. Και εγώ καθώς είχα και το ενδιαφέρον για τη μουσική είδα ότι, γιατί με το βιολί είχα πολύ μελέτη, το είχα καταλάβει αυτό και επειδή ήμουνα και μόνος μου κιόλας να μελετήσω, να μάθω. Βέβαια να πω και κάτι, γιατί ενδεχομένως να μας ακούνε και παιδιά τα οποία αν μπορούμε να βρούμε ένα δάσκαλο να πάμε να μάθουμε, παιδιά, γιατί αυτό θα μας γλιτώσει πολύ χρόνο και κόπο και ενδεχομένως να μας γλιτώσει και από λάθος μονοπάτια. Ναι, βέβαια. Από κακοτοπιές. Δηλαδή εγώ αργότερα 30 τόσο χρονών πήγα να βελτιώσω κάποια πράγματα, κρατούσα το δοξάρι λάθος. Πήγες εν τέλει. Ναι, πήγα σε έναν άνθρωπο εδώ στη Θεσσαλονίκη, δυτικό, εξαιρετικό μουσικό. Κλασικό βιολί, δηλαδή. Να πάρεις το τεχνικό κομμάτι. Να διορθώσω το δοξάρι, γιατί το κρατούσα όπως να είναι, ήμουν πρακτικός εγώ, έπαιζα όπως έβλεπα. Εγώ ουσιαστικά έμαθα να παίζω από μια βιντεοκασέτα που είχα εκεί πέρα από ένα σύλλογο που χορεύαμε με τους Καπαδόκες. Έπαιζε ο Κυριάκος βιολί και έβλεπε τον Κυριάκο από τη βιντεοκασέτα τι κάνει και προσπαθούσα τώρα εγώ από τη βιντεοκασέτα να μάθω. Έτσι ξεκίνησα από τη βιντεοκασέτα. Λοιπόν, αν θέλουμε να μάθουμε μουσική και υπάρχει κάποιος δάσκαλος, καλό θα ήταν. Ναι, βέβαια, δεν το συζητάμε. Ναι.
μας γλιτώνει και σας είπα από κακοτοπιές, γιατί μπορεί να μάθουμε πράγματα λάθος, μαθαίνουμε πιο γρήγορα και ουσιαστικά έχουμε και άλλη εξέλιξη. Μαθαίνουμε καλύτερο αποτέλεσμα ναι, σίγουρο. Ναι, γιατί η μουσική είναι ένα πράγμα το οποίο δεν μαθαίνεται σε μια ζωή, το έχουμε καταλάβει αυτό όλοι μας. Ναι. Οπότε, ναι. Εσύ υφολογικά, σαν παίχτη, πώς θα σε χαρακτήριζες? Είσαι πιο κοντά στο αλατούρκα παίξιμο? Ναι, αλατούρκα λέγεται αυτό το παίξιμο και έτσι ονομαζόταν από παλιά και η παλιή μουσική αλατούρκα το λέγανε. Νομίζω ότι έχω περάσει και πολλά πράγματα, ή τουλάχιστον προσπαθώ, από τη βυζαντινή μουσική, καθώς έχω μάθει αρκετά πράγματα δίπλα στον νεοχωρίτη του Παναγιώτη. Αλήθεια λες? Ναι. Έχετε σχέση ακόμα με τον Παναγιώτη? Τώρα όχι, έχει φύγει. Τώρα είναι στην Κωνσταντινούπολη. Και επίσης πήγα εκεί στον Ρωμανό το Μελωδό, τον παλιό. Ναι. Το Ρωμανό. Τώρα είναι ο γιος του νομίζω εκεί. Ναι, ο Χαραλάμπης. Ναι, τώρα στο καινούριο δεν έχω πάει, γι' αυτό λέω στον παλιό. Όταν είχε δημιουργηθεί τότε από τον μέγιστο τον νεοχωρίτη. Και έμαθα πολλά πράγματα, άκουσα όλα αυτά χάρη σε έναν κοινό φίλο που είχαμε στο Μάρκο το Σκούλιο. Αυτός με πήρε και με πήγε και μου λέει πρέπει να έρθεις οπωσδήποτε εκεί, γιατί είναι πολύ σπουδαία αυτή η δουλειά που γίνεται. Έμαθα πολλά και τέλος πάντων για το ύφος, καθώς λοιπόν ρωτάτε, προσπαθώ να βάλω και από τη βυζαντινή μουσική ό,τι ξέρω, γιατί η αλήθεια είναι ότι η βυζαντινή μουσική κάπως τα εξηγεί πιο καλά. Πήγες να μάθεις βυζαντινή? Ναι, θεωρητικά ξέρω πολλά πράγματα. Το έχουμε ρωτήσει και σε άλλο καλεσμένο αυτό. Ναι. Ο οποίος έχει δηλώσει ότι έχει κάνει βυζαντινή μουσική, όμως δεν είναι ψάλτης. Εσύ δεν είσαι ψάλτης. Όχι, είμαι στο επίθετο. Ναι, ψάλτης είσαι στο επίθετο. Πήγες για να μάθεις να ψάλεις ή για να αποκτήσεις όλο αυτό και το θεωρητικό και το πρακτικό υπόβαθρο που μπορεί να σου προσφέρει η βυζαντινή μουσική? Το δεύτερο. Να μάθω βυζαντινή μουσική και όχι να ψάλω. Ψάλεις ωστόσο? Όχι, γιατί δεν έχω καθίσει στο ψαλτήρι. Κρίμα, γιατί πιστεύω θα ψέλνες ωραία. Είναι φοβερή τέχνη, αλλά τουλάχιστον πριν από μερικά χρόνια που δούλευα πολύ σαν μουσικός, τα Σαββάτα, παιδιά, κοιμόμασταν τα ξημερώματα από τις δουλειές, από τους γάμους και από αυτά. Δηλαδή θα ήταν λίγο δύσκολο να γίνει αυτό. Είναι δύσκολο. Ναι, είναι πολύ δύσκολο, ναι. Αλλά εξ αρχής με ενδιέφερε αυτό το πράγμα. Χάρη στον Μάρκο το Σκούλιο, ο οποίος είναι τώρα καθηγητής στην Άρτα, στο τμήμα μουσικής εκεί πέρα. Λοιπόν, με πήγε εκεί δίπλα στον νεοχωρίτη, καθίσαμε χρόνια, κάναμε και ορχήστρα και παίζαμε και άκουγα από εκεί πέρα, γιατί στη βυζαντινή μουσική υπάρχει ένα θέμα. Η θεωρία είναι υπέροχη, τα λέει πάρα πολύ ωραία, πιο ωραία. Τώρα πειράζει που μπαίνουμε σε πολύ μουσικά θέματα? Όχι, μας αρέσει πάρα πολύ εμάς. Ναι, εντάξει, ωραία, λέω μήπως είναι πολύ ειδικά και... Όχι. Ποια είναι τα αγαπημένα σου μακάμου μετά? Και χάσουμε... Αυτό είναι σαν την προηγούμενη ερώτηση που άκουσα κάπου εδώ, ποιο είναι το αγαπημένο φαγητό. Ναι. Είναι πολλά ρε παιδιά, δεν είναι ένα. Ναι. Λοιπόν, τι έλεγα, φύγαμε τώρα. Είχες πάει στο Μάρκο το Σκούλιο? Ναι, με πήγε λοιπόν εκεί πέρα, έμαθα αυτό, η βυζαντινή μουσική τα λέει υπέροχα, πάρα πολύ ωραία, τα λέει πιο αναλυτικά, εξηγεί όλο αυτό το φαινόμενο με την τροπικότητα υπέροχα, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα στη βυζαντινή μουσική. Δεν μπορείς να τα ακούσεις αυτά, γιατί έχει χαθεί και ένα μεγάλο μέρος αυτής της παράδοσης, που όσο η θεωρία και να υπάρχει από πίσω, τελικά είναι μια προφορική παράδοση, μια προφορική τέχνη. Η βυζαντινή μουσική, δηλαδή ό,τι ακούσεις. Και άμα δεν περάσουν καλά ακούσματα στους πιο νέους κλπ., πώς θα γίνουν? Οπότε, στο υφολογικό βέβαια περισσότερο. Στο υφολογικό, ναι. Ναι, υφολογικό, διαστηματικά κλπ. Ναι. Γιατί σε επίπεδο καταγραφών υπάρχουν καταγραφές και τα λεγόμενα κλασικά μαθήματα που λένε. Αλήθεια, ναι, σωστά βέβαια. Απλώς ήθελα να πω ότι αν έχουμε τώρα και το τουρκικό μακάμα από δίπλα, που είναι πολύ ζωντανή αυτή η παράδοση εκεί πέρα, δεν έχει διακοπεί, δεν έχει επηρεαστεί τόσο πολύ. Τώρα στα τελευταία χρόνια αλλάζουν βέβαια τα δεδομένα. Έχεις από εκεί κάποια ακούσματα, έχεις από εδώ τώρα κάποιους καλούς ψαλτάδες, συμπληρώνεται καλύτερα αυτή η εικόνα. Ναι, γιατί ουσιαστικά μιλάμε για την ίδια μουσική σχεδόν. Ναι. Αυτό το πράγμα. Ναι. Με άλλα χρώματα όπως το νησιώτικο βιολί, ας πούμε, ή το βιολί σε άλλες περιοχές, ασχολήθηκες? Ασχολήθηκα προκειμένου να μάθω ένα ρεπερτόριο για να καλύπτω ένα μέρος του επαγγέλματος. Λίγο διεκπαιρεωτικά δηλαδή.
όχι τόσο σε βάθος. Σου άρεσε όμως? Ναι, υπέροχα όλα αυτά τα παίξηματα. Παιδιά, το βιολί στην Ελλάδα έχει μια ποικιλία απίστευτη. Δηλαδή, άμα ξεκινήσει από την Κρήτη μέχρι πάνω την Ήπειρο και τη Μικρασία κλπ. Και όχι μόνο το βιολί βέβαια, και άλλα όργανα και το κλαρίνο κλπ. Νομίζω ότι αυτή η τόσο μεγάλη ποικιλία και η διαφορετικότητα στα στυλ όλα αυτά που υπάρχουν δεν υπάρχει πουθενά άλλο στον πλανήτη. Και υπάρχει και στον Πόντο, να το πούμε γι' αυτό. Δεν ξέρω αν έχει τύχει να το μελετήσεις. Όχι, το βιολί στον Πόντο. Όχι, γιατί τέτοια πράγματα είναι πολύ ιδιαίτερα υφολογικά, αυτά τα τοπικά ας πούμε, που δεν θα μπορούσα να το κάνω καλά αυτό. Πώς θα παίξω καλά ποντιακά, δεν θα μπορούσα. Κοίταξε, υπήρχε το ξέρω ότι δεν θα μπορούσα. Σε κάποια μέρη του Πόντου, υπήρχε Δυτικός Πόντος, παίζαν πάρα πολύ. Βιολί παίζανε. Όπως παίζανε και στο Πογόνι. Θα μπορούσα εγώ να παίξω τώρα. Βέβαια το ποντιακό είναι πιο κοντά σε αυτά που παίζω εγώ σίγουρα. Αλλά δεν θα μπορούσα να το παίξω. Θέλω να πω πιστεύω ότι κάποια τέτοια στυλ είναι πολύ τοπικού χαρακτήρα και θέλουν και ανάλογη καταγωγή, ρε παιδιά. Δηλαδή υπάρχει κάποιος που δεν είναι πόντιος, ο οποίος θα παίξει πολύ καλά ποντιακά ή θα τραγουδήσει. Λίγο δύσκολο δεν είναι αυτό? Τώρα μην ψάχνεις να βρεις μία στις 1000, γιατί μπορεί να υπάρχει. Μπορεί να υπάρχει. Από μικρός αν γεννήθηκε και τα άκουγε, αλλά πρέπει να είσαι από μικρός και λοιπά. Δεν γίνεται τώρα. Πού να μπορώ να πω καλά ποντιακά? Όσο κοντά και να είναι. Τα Καπαδόικα, τα Μικρασιάτικα κλπ. Δεν γίνεται. Ναι. Ως ένας άνθρωπος που είσαι και πρακτικός μουσικός, επιτοπλίστων, και βρέθηκες σε θέσεις διδασκαλίας και στο τμήμα της Άρτας και στη σχολή την Εγχορδές, ποια ήταν η δικιά σου προσέγγιση στη διδασκαλία? Προσέγγιση στη διδασκαλία. Αυτό το οποίο κάναμε τώρα πια περισσότερο με ιδιαίτερα είναι να δείχνουμε, να μαθαίνουμε στα παιδιά ένα ρεπερτόριο το οποίο βασίζεται στην ελληνική παραδοσιακή μουσική. Είναι δηλαδή, δεν εμβαθύνουμε τόσο πολύ. Εγώ τουλάχιστον, δηλαδή, προκειμένου να πάω στην Άρτα τώρα εκεί και να έρθει ένα παιδί και να του μάθω, δεν εμβάθυνα τόσο πολύ κάπου. Γιατί όπως σας είπα, η ελληνική παραδοσιακή μουσική έχει τρομερή ποικιλία σε ό,τι αφορά τα στυλ, το ύφος κλπ. Και εμείς βεβαίως ότι μπορούμε παίζουμε από όλα αυτά, δεν μπορούμε να τα παίξουμε όλα αυτά καλά τα πράγματα. Αλλά σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, σε μια σχολή, σε ένα τμήμα μουσικό, θα δείξουμε γενικότερα από όλη την Ελλάδα ένα ρεπερτόριο, όσο καλά κατέχουμε τοπικά, υφολογικά, να τα περάσουμε στους μαθητές μας, κάπως έτσι. Ναι, τώρα στα ιδιαίτερα που έχω υπάρχουν μαθητές που έρχονται μόνο για να μάθουν μακάμια. Εξειδίκευση. Αυτοσχεδιασμούς. Ναι, εξειδίκευση. Ναι. Ή και παραδοσιακά γενικότερα. Σ' ακούμε που τραγουδάς και πολύ ωραία τουρκικά. Ναι. Τουρκικά ξέρεις? Τουρκικά ξέρω αρκετά, ναι. Έμαθες ή... Τουρκικά ήξερα πάρα πολλά από το σπίτι σαν λεξιλόγιο. Σαν λεξιλόγιο. Ναι, και αργότερα έτσι καθώς ήρθα σε επαφή, δεν πήγα κάπου να μάθω, αλλά έτσι με παιδιά που μιλούσαν και λοιπά, αυτό τακτοποίησα λίγο αυτά της γραμματικής, θα έλεγα περισσότερο, αλλά σαν λεξιλόγιο από μικρός, κάποια στιγμή μεγαλώνοντας, γιατί για μένα ήταν φυσιολογικά κάποια πράγματα, συνειδητοποίησα ότι είχα ένα τεράστιο ρεπερτόριο από λέξεις στα τουρκικά. Ναι. Ωραία, για να περάσουμε και στο ρεπερτόριο της Καπαδοκίας, γιατί πολλοί σε γνωρίζουν και από αυτή την ενασχόληση. Σωστά, ναι. Μπορεί κάποιος να χαρακτηρίσει ότι είναι ένα εξειδικευμένο ρεπερτόριο. Γιατί μουσική κάνουμε λόγο εκεί? Για δημοτική, για ελληνική, για αστικού τύπου μουσική? Εσύ πώς θα τη χαρακτήριζες? Παραδοσιακή μουσική είναι. Παραδοσιακή μουσική. Ναι, παραδοσιακή μουσική. Είναι η μουσική που έφεραν οι πρόσφυγες όταν ήρθαν εδώ. Αστική μουσική και μη αστική. Δεν ξέρω τώρα πώς να το... Ενιαίο είναι αυτό τώρα. Δηλαδή, ιδίως σε τέτοιες περιοχές, άντε στη Σμύρνη, η αστική τάξη, δηλαδή μια πολύ μικρή μειοψηφία του κόσμου, μπορεί να είχε μια μόρφωση έτσι λίγο δυτική, μια παιδεία κλπ. Και μπορεί να έχει περάσει έντονα το δυτικό
αυτό που σήμερα έχει περάσει πάρα πολύ έντονα σαν Σμυρνίκη μουσική με την Ιστοντιαντίνα κλπ. Ναι. Δεν αφορούσε βέβαια τη μεγάλη πλειοψηφία του κόσμου. Του λαού. Τώρα σε αυτές τις περιοχές είναι ενιαίο αυτό, δηλαδή και πρόσφυγες οι οποίοι ήταν και από τις πόλεις τις μεγάλες, δηλαδή και όχι από χωριά, είχαν παρόμοιο ρεπερτόριο με τα χωριά. Εκεί τώρα τι παίζουν? Πού? Στην Καπαδοκία. Καπαδοκία, ναι. Τώρα Καπαδοκία θα μπορούσε να χαρακτηριστεί. Στην Τουρκία μετά τον Κεμάλ έχει μπει έντονα το σάζι, αυτό που λέμε μισάζι. Μπαλάμα, αυτό που λένε οι Τούρκοι μπαλάμα. Ναι. Το σάζι. Οπότε αυτό όμως ήρθε μετά. Ναι. Σε αυτές τις περιοχές υπήρχαν έντονα τα ούτια και τα βιολιά βασικά. Ναι. Με αυτά παίζαν οι άνθρωποι. Ή σε τουρκόφωνες περιοχές του Πόντου που και από εκεί έχω καταγραφές. Έχω καταγράψει και από εκεί ρεπερτόριο και κάτι μπαφραλίδες, κάτι τέτοιες περιοχές, Χάυζα, ούτια, βιολιά είχαν οι άνθρωποι και το ρεπερτόριο είναι αυτό, είναι ενιαίο στα χωριά και στις πόλεις, οπότε αστικό, χωριάτικο, πες όπως θες, ένα ρεπερτόριο, δηλαδή οι Κόνιαλοι τραγουδούσαν π.χ. τώρα, ας μιλήσουμε για το Κόνιαλ που υποτίθεται ότι είναι ένα τραγούδι που βγήκε τότε, τον προηγούμενο αιώνα, κυκλοφόρησε πάρα πολύ. Και το παίζουν παντού πλέον. Και το ακούς να το παίζουν από το Ιράκ μέχρι την Αλβανία, το Κόνιαλι. Και στο χωριό μου οι παλιοί Κόνιαλοι τραγουδούσαν και στο Εικόνιο μιλάει. Και στον Πόντο το υπάρχει. Βέβαια. Με ποντιακό στίχο εννοώ. Με ποντιακό στίχο, ναι. Και στην Κύπρο και στη Λέρο και παντού, ναι. Δηλαδή κάποια κομμάτια, εντάξει, έχουν γίνει τώρα και στην Τουρκία θεωρείται ότι είναι, ότι είναι από το Εικόνιο. Ναι. Αλλά δεν ήταν έτσι. Κάποια στιγμή έβγαινε ένα τραγούδι, είχε κυκλοφορήσει και το γραμμόφωνο τότε. Ναι. Μιλούσε για μια όμορφη κοπέλα από το Εικόνιο, ξέρω εγώ, ή για ένα παλικάρι από το Εικόνιο και σήμερα θεωρείται ότι είναι τοπικό. Ναι, κάπως έτσι. Ναι. Άρα σήμερα στην Καπαδοκία έχει τουρκόφωνους πληθυσμούς κυρίως ή έχει και ελληνόφωνους? Στην Καπαδοκία σήμερα. Ναι. Παιδιά, μόνο τουρκόφωνοι. Όχι, είναι Τούρκοι, δεν είναι τώρα τουρκόφωνοι. Είναι ίσα-ίσα στην Καπαδοκία. Να πω και κάτι ακόμη. Καθώς φύγανε με την ανταλλαγή των πληθυσμών και πληθυσμοί από εδώ, μουσουλμάνοι πήγαν εκεί και οι χριστιανοί ήρθαν από εδώ. Εδώ υπήρχαν και ελληνόφωνοι μουσουλμάνοι. Δηλαδή οι μουσουλμάνοι που φύγανε από τα Γρεβενά, από Κοζάνη κλπ. Αυτοί ήταν ελληνόφωνοι. Το χωριό μου, να ξέρεις, ήταν αμιγώς τουρκικό. Η Κωνσταντία Αριδαίας, Αλμοπίας, λεγόταν Κοστολούπ. Και οι Τούρκοι από εκεί μετά την ανταλλαγή πήγαν στην Αδριανούπολη. Ωραία. Στην Καπαδοκία σίγουρα υπάρχουν από αυτές τις περιοχές που ανέφερα νωρίτερα και αυτοί οι πρόσφυγες όλοι ήταν ελληνόφωνοι. Δηλαδή τουρκικά μάθανε εκεί και όχι πρώτη γενιά. Και όλες η πρώτη γενιά μπορεί να πέθανε και να μιλούσε μόνο ελληνικά. Αυτοί που πήγαν εκεί πέρα, όπως έγινε εδώ με πάρα πολλούς πρόσφυγες που ήρθαν που μιλούσαν μόνο τουρκικά. Πάρα πολλοί πρόσφυγες. Και έτσι έμειναν οι άνθρωποι. Το είπες λίγο πριν και μου γεννήθηκε μια απορία, επειδή το σάζι στην ουσία μπήκε στη μουσική των Τούρκων ως πολιτικό πλάνο, δηλαδή μετά το Κεμάλ. Μήπως κάτι αντίστοιχο κάναμε και εδώ στην Ελλάδα που βάλαμε το ταμπουρά ντε και καλά ως ελληνικό όργανο στα μουσικά σχολεία? Ως ελληνικό, ναι. Το ρίξε. Ρωτάω, δεν ξέρω, αλλά εντάξει, ότι είναι και μια πολιτική απόφαση να μπει ως υποχρεωτικό μάθημα ο ταμπουράς, όντας εξαφανισμένο όργανο από τη δημοτική μουσική. Υπάρχει σε αυτό, υπάρχει όντως. Δηλαδή είναι πρωτίστως πολιτική απόφαση. Σωστά είναι αυτά, παιδιά. Τι να κάνουμε, κοιτάξτε να δείτε τώρα. Εντάξει, όπως καταλαβαίνουμε τώρα, εμείς προερχόμαστε, εμείς οι ίδιοι δεν έχουμε μνήμες, αλλά έχουμε γνωρίσει σίγουρα ανθρώπους οι οποίοι είχαν γεννηθεί σε μια άλλη εποχή, όπου ακόμη δεν υπήρχαν αυτά τα έθνη, κράτη. Εμένα όλοι οι παππούδες μου ήταν Οθωμανοί πολίτες. Οθωμανοί πολίτες ήταν όλοι μου οι παππούδες. Ήταν δηλαδή γεννημένοι σε μια αυτοκρατορία Οθωμανική. Αργότερα προέκυψαν τα εθνικά κράτη προς τα εδώ, προς τα μας. Αυτά είναι λίγο φρέσκια ιστορία. Τώρα η Κομοτηνή έχει 100 χρόνια ιστορία στην Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή εγώ πρόλαβα παλιούς που λέγανε όταν ήρθε η Ελλάδα.
Ναι, τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι ακόμα αυτές οι ταυτότητες διαμορφώνονται. Τώρα παντού όλοι κάνουν έτσι ένα πλάνο εθνικό, να υπάρξει και μια ιστορία από πίσω. Τι να πούμε για αυτό το πράγμα τώρα, για τον ταμπουρά. Εντάξει, δεν είναι και κακό τώρα, μουσικούλα είναι στο κάτω-κάτω. Ναι. Λοιπόν, για να το συνδέσουμε και λίγο με αυτό που λες, σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, πιο γενικό, και επειδή έχει υποθεί από πολλούς η άποψη ότι αυτή η μουσική δεν είναι ελληνική. Υπάρχει, θα λέγαμε, ένα στερεότυπο γύρω από την καπαδόκικη μουσική, επειδή είναι τουρκόφωνη. Εσύ τι έχεις να πεις πάνω σε αυτό? Μπορεί να θεωρηθεί η ελληνική παραδοσιακή μουσική? Τώρα αυτά είναι δύσκολα πράγματα. Χρησιμοποιούμε όρους νεότερους, ελληνική Ελλάδα. Μην ξεχνάμε ότι οι πρόγονοί μας, οι παππούδες μας και οι δικοί σας, αν είστε πόντοι, ναι, Ρωμιοί λέγανε για τον εαυτό τους. Δεν λέγανε Έλληνες. Έλληνες, ναι. Λέγανε Ρωμιοί, εντάξει. Χρησιμοποιούμε τώρα νεότερους όρους για να περιγράψουμε παλιότερες καταστάσεις. Παιδιά, αυτή η μουσική τώρα χάνεται στις χιλιετίες μέσα. Υπάρχει αυτή η θεωρία, υπάρχει γραμμένη από την αρχαία Ελλάδα. Οι δρόμοι, οι τρόποι που χρησιμοποιούνται, ναι, έχουν περάσει στη βυζαντινή μουσική. Οι Τούρκοι, οι Οθωμανοί ήρθαν, κατέλαβαν το Βυζάντιο, δηλώσανε συνεχιστές του Βυζαντίου οι Τούρκοι. Αναλάβανε αυτοί να συνεχίσουν το Βυζάντιο, άρα και τον πολιτισμό του κλπ. Οπότε βεβαίως είναι και ελληνική, είναι και τουρκική, είναι και αρμένικη, είναι και όλων των λαών εδώ πέρα που συνδημιούργησαν. Είναι μια δημιουργία έτσι. Και η μουσική δεν είναι, πώς το λένε, η μουσική δεν μπορεί να μείνει κάπου κλειστά. Η μουσική φεύγει, δηλαδή αν περάσει απ' έξω και ακούσει ένα ωραίο τραγούδι, τώρα Τούρκος το παίζει, Εβραίος το παίζει, Αρμένος το παίζει, Ρωμιός το παίζει, το πήρες, το τσάκωσες, το ενσωμάτωσες. Εντάξει. Άλλωστε οι πόντοι αυτό δεν έχουν κάνει. Τι να πω για τα στεφανώματα. Ένα τραγούδι που εμφανίστηκε πότε στο ρεπερτόριο το ποντιακό? Εδώ και 20 χρόνια, παραπάνω δεν έχει. Ναι. Έτσι, ωραία, ένα παραδοσιακό, ένα Μάρς είναι, το οποίο προφανώς είναι ένα παραδοσιακό της Καπαδοκίας, μια που μιλάμε, το Τζιζαΐρ που μιλάει για την Αλγερία, για τα καράβια της Αλγερίας κλπ. Ωραία, το πήρανε και πολύ καλά κάνανε. Και το παίζουμε τώρα κι εμείς το κομμάτι, γιατί είναι ωραίο, έτσι είναι. Ωραίο, είναι πολύ ωραίο. Κεφτές τώρα, τι είναι, κεφτές είναι ωραίο φαΐ. Όποιος τον δοκιμάσει θα πει δώσουμε τη συνταγή. Σήμερα κάνουν κεφτέδες και οι Γερμανίδες στα σπίτια τους έχουν μάθει από το YouTube, γιατί είναι ωραίο πράγμα. Ναι. Μετά από 500 χρόνια μπορεί να λένε είναι τοπικό φαγητό κεφτές. Ναι, κάτι ωραία. Τελευταίο να σε ρωτήσουμε για την Καπαδοκία. Επειδή είναι μια μουσική που έχει διατηρήσει, ας πούμε, ένα υφολογικό στυλ πολλών αιώνων πίσω. Δηλαδή νομίζω με πολύ μικρές διαφοροποιήσεις ανά τα χρόνια. Πώς κατάφερε και το έκανε αυτό η Καπαδοκία σε αντίθεση με άλλες παραδοσιακές μουσικές, και αν εν τέλει είναι και καλό αυτό ή κακό? Καλό. Καλό είναι. Είναι καλό. Είναι καλό. Είναι άλλες μουσικές δηλαδή που αλλάζουν. Νόστιμα πράγματα. Πολύ νόστιμα πράγματα. Ωραίες μελωδίες οι οποίες είναι πολύ βυζαντινότροπες. Εγώ τώρα έχω ένα δικό μου κώδικα να περιγράφω κάποια πράγματα. Εννοώ βυζαντινότροπες, εννοώ λιτές αλλά ζουμερές, δηλαδή μελωδιούλες απλές, αλλά είναι τόσο ζουμερές εκεί μέσα και μπορείς υφολογικά αυτό το πράγμα να το αναδείξεις και να το κεντήσεις υπέροχα. Πολύ ωραίες μουσικές, πάρα πολύ ωραίες μουσικές, αλλά όλες οι μουσικές, οι παραδοσιακές παντού παρουσιάζουν ενδιαφέρον. Δηλαδή άμα μπεις και μελετήσεις θα δεις υπέροχα πράγματα παντού. Είτε είναι η Καπαδοκία, είτε είναι Σμύρνη, ναι. Κωνσταντινούπολη, Πόντος, Θράκη. Θα μας πεις για τα ακούσματα Ανατολής? Ακούσματα Ανατολής. Γιατί και αυτό είναι κάτι που σε χαρακτηρίζει. Ναι. Ένα project, πώς θα το χαρακτηρίζεις εσύ αυτό? Ένα project, είναι ένα μουσικό σχήμα το οποίο προήλθε περισσότερο από την πρόταση και την πίεση από κανένα δυο φίλους συναδέλφους μουσικούς. Από τον Σκούλιο, από τον Παναγούλια και αυτοί του στείλω ότι
πάμε να κάνουμε ένα σχήμα, να τραγουδάς κιόλας αφού τα λες και καλά. Ναι, αλλά εγώ δεν είμαι τραγουδιστής, τώρα εγώ μετά τα 40 αποφάσισα να γίνω τραγουδιστής. Όπου πάσα μου δίνεις τώρα, αλλά ολοκλήρωση και θα σε ρωτήσω μετά γι' αυτό. Πες. Λοιπόν, και τα ακούσματα Ανατολής βασίζονται σε ένα CD έτσι που είχα κάνει παλιότερα, πάλι με παρότρινση των φίλων μου, αυτών των δύο προσώπων ιδιαίτερα, ότι και εκεί πέρα μέσα έχω την Ανατολή και έχω βέβαια έτσι και έντονο λίγο το στοιχείο εδώ της Μακεδονίας, παιδιά, που να μην το παραβλέπουμε κι αυτό. Να το δείτε εσείς που μπορείτε αυτό, να το περάσετε και στον κόσμο, στην Ανατολική Κεντρική Μακεδονία έχουμε πολύ έντονο αυτό το βυζαντινό στοιχείο, το Αλατούρκα, με πολύ πλούσια μουσική παράδοση, και από εκεί πάλι, από τη Μακεδονία σήμερα ο κόσμος τι ξέρει και τι βλέπει, άλλα πράγματα, τα οποία είναι πολύ ωραία, υπέροχοι ρυθμοί, ωραίες ορχήστρες, αλλά η υπόλοιπη μουσική, η οποία έχει πολύ μεγάλη σχέση με την βυζαντινή μουσική, δεν είναι τόσο γνωστή, ή μπορεί να είναι γνωστή από ανθρώπους οι οποίοι υποτίθεται τους εκπροσωπούν, αλλά να λέμε τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Μπορεί οι άνθρωποι να μην το κάνουν καλά αυτό. Αλλά στην Ελλάδα, επειδή δεν υπάρχει γενικότερα κριτήριο να καταλάβουμε έναν καλλιτέχνη πόσο καλά κάνει αυτό που κάνει, μπορεί έτσι να γίνονται λάθος επιλογές, να προβάλλονται και λάθος πρότυπα έξω από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης κλπ. Λοιπόν, εκεί λοιπόν τα ακούσματα Ανατολής, γιατί και αυτή η μουσική είναι ανατολική μουσική, όπως η βυζαντινή μουσική είναι ανατολική μουσική. Αυτό, να αναδείξουμε έτσι αυτό το ιδιαίτερο, το υφολογικό όσο μπορούμε. Και τι μουσικά είδη παίζετε στο σχήμα? Στο σχήμα παίζουμε ακούσματα Ανατολής. Θα παίξουμε σίγουρα τουρκόφωνο που το έχουμε και λέω και συχνά και δικές μου καταγραφές, γιατί έχω και μερικές καταγραφές έτσι, επειδή ήξερα και λίγα τουρκικά. Από τουρκική μουσική? Από τουρκόφωνα Ρωμιών, Ελλήνων, προσφύγων. Δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια γύρισα και κάποια χωριά και κατέγραψα κάποια τουρκόφωνα, και ποντιακά έχω καταγράψει τουρκόφωνα και κάλαντα στα τουρκικά, ποντιακά και τέτοια πράγματα. Ναι, επειδή ήξερα και λίγο τη γλώσσα και επειδή η μουσική αυτή μου άρεσε, αυτό ήταν το αντικείμενό μου. Γύρισα και μερικά χωριά στην Ελλάδα, Μακεδονία, Θράκη, και έκανα και μερικές καταγραφές από τουρκόφωνους Ρωμιούς. Δεν λέμε Καπαδόκες, γιατί η τουρκοφωνία δεν υπάρχει μόνο στην Καπαδοκία. Αυτό είναι λάθος, καθώς έχει περάσει αυτό πολύ. Η τουρκοφωνία υπάρχει και στον Πόντο, υπάρχει στους Ρωμιούς, στους Έλληνες των Αδάνων, της Ελεύκειας, η Σμυρνή, οι παλιοί που πρόλαβα εγώ, πρώτη γενιά, κάτι παππούδες, ναι μεν ελληνόφωνοι, αλλά και τα Τούρκα τα ξέρουν, και όποτε ζητούσαν τραγούδια, θέλανε και το Κόνιαλι, θέλανε και το Τζακιτζί, θέλανε και το Απτάλικο, ξέρω εγώ, και το Μπαμ, θέλανε και... οπότε και η τουρκοφωνία υπάρχει μέχρι και τα δικά μας τα χωριά, τα ντόπια στην Ροδόπη, στον νόμο Ροδόπης. Δεν υπάρχει μόνο στην Καπαδοκία η τουρκοφωνία. Ναι, σωστό είναι αυτό. Αυτό έχει περάσει λάθος. Ναι. Και οι Τούρκοι το έχουν παρερμηνεύσει αυτό. Νομίζουν ότι οι τουρκόφωνοι, οι Ρωμνοί είναι εκεί μόνο σε αυτή την περιοχή, Καραμάν, που αυτοί βεβαίως δεν προσδιορίζονταν ως Καραμανλίδες. Εδώ πέρα τους είπανε ή βγήκε Καραμανλίδες, όπως οι Πόντοι όταν ήταν εκεί δεν λέγαν Πόντοι για τον εαυτό τους. Λέγανε Ρωμιοί. Από την Τραπεζούντα. Ναι. Πού είσαι? Από την Τραπεζούντα. Και αυτοί όλοι οι πρόσφυγες δεν λέγανε είμαι Καπαδόκας, είμαι αυτό. Από πού είσαι? Από την Κεσάρια. Από το Εικόνιο. Ναι. Έτσι λέγονταν. Οι παλιοί δεν αυτοπροσδιορίζονταν. Δεν υπήρχαν αυτά τότε. Εθνική ταμπέλα. Ναι. Η εθνοτική ταμπέλα. Οι παλιοί αυτοπροσδιορίζονταν. Αυτά ήρθαν γενικά νομίζω από τον 20ο αιώνα. Με τα μεγάλα αστικά, σε σχέση με τα μεγάλα αστικά κέντρα που είχαν δίπλα τους. Από πού είσαι? Από την Κομοτηνή. Ναι. Πάνω χωριό της Κομοτηνής. Τι είναι λοιπόν η Ανατολή, με βάση τώρα αυτό που λέγαμε για τα ακούσματα Ανατολής, ότι παίζεται ανατολικό ρεπερτόριο, τι είναι η Ανατολή, αν μπορούμε να κάνουμε λόγο για έναν ενιαίο πολιτισμό ή μια ομπρέλα πολιτισμών?
Ενιαίος είναι ο πολιτισμός αυτός, παιδιά, απλώς εντάξει υπάρχουν διαφοροποιήσεις κατά τόπους, αλλά αυτός ο πολιτισμός είναι ενιαίος και όχι μόνο μουσικός πολιτισμός. Εσύ άμα πας τώρα, Πόντιος είσαι? Όχι. Όχι. Ωραία. Ποιος είναι Πόντιος? Αυτός είναι Πόντιος. Λοιπόν, εσύ τώρα άμα πας, όχι δεν πειράζει, άμα πας τώρα εσύ στην Τραπεζούντα, στη Συνόπη κάπου ξέρω εγώ και αυτό και ακούσεις τη μουσική θα πεις ότι είναι η μουσική που ξέρω εγώ, ναι. Αλλά ενδεχομένως σε άλλη γλώσσα. Ναι. Ή μπορεί να ακούσει και ρωμέγα, γιατί έχει πολλούς ελληνόφωνους εκεί. Το φαγητό που θα φας, δεν είναι μόνο η μουσική, το φαγητό που θα φας θα πεις είναι το φαγητό που ξέρω από το σπίτι μου. Ενιαίος είναι αυτός ο πολιτισμός με κατά τόπους διαφορές, μικροδιαφορές κλπ. Αλλά είναι ανατολικός αυτός ο πολιτισμός. Δεν μπορούμε να πούμε ότι ανήκει στον πολιτισμό της Δύσης αυτό το πράγμα. Η Ελλάδα πού ανήκει, Ανατολή ή Δύση, τι πιστεύεις? Η Ελλάδα θα μπορούσα να πω και στα δύο, αυτό το πολύ υπέροχο που λέγεται για τη χώρα μας, ότι είμαστε ανάμεσα κλπ. Αλλά εγώ δεν βλέπω με τους δυτικούς να έχουμε και πολλά κοινά στοιχεία. Ίσα ίσα με τους ανατολικούς, τους Βαλκάνιους βλέπω να μοιάζουμε περισσότερο. Ίσως και θα έπρεπε τότε να κάνουμε και μια άλλη κατηγορία. Ανάμεσα στη Δύση και στην Ανατολή να πούμε Βαλκάνια. Ναι. Να κάνουμε μια κατηγορία εδώ για μας. Συμφωνώ εγώ σε αυτό. Δηλαδή και εγώ πιο πολύ Βαλκάνιο. Σε βαλκανικό επίπεδο πρέπει να αισθανόμαστε. Ναι, πάντως με τους λαούς της Ανατολής, ιδίως αυτούς που είναι πολύ κοντά μας, έχουμε πολύ περισσότερα κοινά στοιχεία από ότι με τους άλλους που είναι προς δυτικά. Σίγουρα. Ωραία, τώρα να πούμε και για κάποιες από τις συνεργασίες σου που έχεις κάνει και αν ξεχωρίζεις κάποια, και σίγουρα ξεχωρίζεις και έχουμε και επιμέρους ερωτήσεις σε αυτό, αλλά τι ξεχωρίζεις εσύ και τι παίρνεις από κάθε συνεργασία? Εδώ τώρα είναι δύσκολη η απάντηση, γιατί έχουν περάσει και χρόνια, παιδιά, 30 τόσα χρόνια, οπότε μπορεί να ξεχάσω και κάτι. Θα μπορούσα να πω ονόματα γνωστά, τα οποία δίνουν γαλόνια στην καριέρα ενός μουσικού. Να πω Νταλάρας, να πω έτσι που ξέρω εγώ, Γλυκερία, διάφορα τέτοια. Δεν το συζητάμε. Αυτά που μένουν περισσότερο μάλλον είναι ενδεχομένως και συνεργασίες με ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι τόσο γνωστοί ή άσημοι και άγνωστοι ακόμη. Αλλά άνθρωποι οι οποίοι κουβαλούσαν έτσι πολύ αυθεντικά και πολύ ζεστά μια παράδοση, ένα ρεπερτόριο μουσικό. Τι να θυμηθώ τώρα να πω για το Σόλωνα το Λέκα, που ήταν πολύ. Το Σόλωνα το Λέκα. Έχουμε και ειδική ερώτηση για το Σόλωνα Λέκα. Ωραία, σας δίνω λοιπόν την πάσα. Τι να πω τώρα, ο άνθρωπος δεν ήταν τραγουδιστής, δεν είχε μουσικές σπουδές, αλλά ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος έκανε τόσο αυθεντικά, με τόση ψυχή αυτό που έκανε, που τελικά καθώς έφυγε ο άνθρωπος από τη ζωή, συνειδητοποίησε ότι μάλλον ήταν ίσως και η πιο ωραία έτσι, φάση που έπαιζα και έδινα από τον εαυτό μου πολύ, γιατί ήταν πολύ αυθεντικό αυτό. Με μουσικούς όρους δεν μπορούμε να το περιγράψουμε αυτό τώρα. Δεν χαρακτηρίζονταν και ως μουσικός ο ίδιος. Δηλαδή γλεντιστής έλεγε ότι... Όχι, δεν ήταν, ο άνθρωπος δεν ήταν μουσικός, αλλά ήταν τόσο... Ή ξέρω εγώ... Δόμνα Σαμίου. Με τη Δόμνα Σαμίου έχω παίξει κανένα 2 φορές στη ζωή μου. Σας είπα, υπάρχουν ονόματα δηλαδή τώρα στην καριέρα που δίνουν γαλόνια. Που δίνουν γαλόνια, αλλά τα άλλα όμως τα γαλόνια, εγώ αναφέρομαι στα άλλα τα γαλόνια της ψυχής περισσότερο και όχι αυτά που μπορούμε, γιατί από αυτούς τους ανθρώπους, τους άγνωστους καμιά φορά, διδάσκεις όχι μόνο μουσική, διδάσκεις μια στάση ζωής γενικότερα. Ναι. Δόμνα Σαμίου βέβαια, με τον Αηδονίδη έχω παίξει με πολλούς, είχα την τύχη. Επειδή είμαστε στο FBI για όλα θα σε ρωτήσουμε. Εντάξει. Για τη Δόμνα Σαμίου τι πιστεύεις ότι και εκείνη την εποχή κατάφερε να προσφέρει στην παραδοσιακή μουσική? Η Δόμνα Σαμίου. Η Δόμνα Σαμίου σίγουρα θα πρέπει να της αναγνωρίσουμε ότι πέρασε την παραδοσιακή μουσική
γενικότερα την παραδοσιακή μουσική. Σε κάποια σαλόνια έτσι πιο σε κάποιους αστικούς κύκλους, κάποια σαλόνια έτσι, σε πιο αστικούς, σε κάποιους διανοούμενους στην Αθήνα κλπ. Οπότε αρχίσανε και αυτοί να καταλαβαίνουν ότι όπου εδώ τώρα υπάρχει κάποιος πλούτος. Αυτή το επικοινώνησε πάρα πολύ ωραία αυτό το πράγμα, είχε αυτό το ταλέντο δηλαδή, και πρέπει αυτό το πράγμα να το αναγνωρίσουμε. Από αυτούς τους ανθρώπους ξεκίνησε αυτό. Και κάποια στιγμή εκτιμήθηκε και κατέληξε δηλαδή κρατικά αυτό. Να φτάσουμε δηλαδή μέχρι πριν από 25-30 χρόνια δεν είχαμε μουσικά τμήματα, ρε παιδιά, στα πανεπιστήμια. Δεν είχαμε. Κωνσταντινούπολη έχει εδώ και 100 χρόνια μουσικά τμήματα. Ναι. Γίνανε και μουσικά τμήματα, κάπως έτσι ξεκίνησε όλο αυτό. Βέβαια θα πρέπει να πούμε ότι κάποιες άλλες παραδόσεις οι οποίες δεν ταιριάζουν ενδεχομένως και στο όλο αυτό το εθνικό, ας πούμε, προφίλ, ας το πούμε ξεκάθαρα, αποσιωπήθηκαν, όπως είναι και η τουρκόφωνη παράδοση που είναι εκατοντάδων χιλιάδων Ρωμιών, Ελλήνων. Σωστά. Ναι. Ή ξέρω εγώ, παλιότερα δεν ακούγονταν καθόλου, όχι βλάχικα, όχι αρβανίτικα, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, ας πούμε. Ναι. Και αυτό τώρα σε σχέση με τη Μικρασία να πούμε και κάτι. Αυτό που έχουμε σήμερα σαν παράδοση μικρασιάτικη και ξέρουμε, έρχεται περισσότερο από την δισκογραφία των Αθηνών, που έχει διαμορφωθεί μετά τον Καρά και τη Δόμνα Σαμίου, και βλέπουμε και τους συλλόγους που ασχολούνται με τα μικρασιάτικα να χορεύουν, να παράγουν όλο αυτό, ένα ρεπερτόριο, το οποίο όμως είναι καθαρά δισκογραφία αθηναϊκή. Καράς, Σίμων Καράς, Δόμνα Σαμίου κλπ. Είναι ένα ρεπερτόριο το οποίο δεν είναι φτιαχτό, προφανώς είναι από κάποιους μικρασιάτες ελληνόφωνους, αλλά είναι ένα ρεπερτόριο το οποίο αφορά πληθυσμιακά το 0,1 των μικρασιατών συγκεκριμένων περιοχών ελληνόφωνων της Μικράς Ασίας, και όλη η υπόλοιπη παράδοση των μικρασιατών που είναι ενιαία κιόλας, ακόμα και αυτοί οι ελληνόφωνοι, όπως είπα, θέλανε να ακούσουν το κόνιαλι, το τζακετζί, τα τουρκικά, το ουλάν, το μπαμπατζί, όλα αυτά. Πολλά από αυτά τα έχει κάνει δισκογραφία και ο Καζαντζίδης. Πολλά από αυτά τα τραγούδια. Αυτά βεβαίως δεν ταιριάζουν κιόλας τώρα, γιατί οι άνθρωποι ήρθαν από εκεί πέρα, μιλούσαν τουρκικά. Αυτό δεν τέριαζε τώρα στην καινούργια πραγματικότητα. Αντιμετωπίστηκαν και εχθρικά κιόλας από τους ντόπιους. Οπότε έπρεπε να το αποβάλουν αυτό. Αλλά θα πρέπει να το πούμε αυτό το πράγμα, να το ξέρουμε, ότι αυτό που έχουμε σήμερα σαν μικρασιατική παράδοση είναι όλο φτιαχτό. Δεν αφορά την παράδοση που έφεραν αυτοί οι άνθρωποι από εκεί πέρα. Γιατί κυρίως αυτή η παράδοση είναι τουρκόφωνη, είναι στα τούρκα και δεν ταιριάζει με το εθνικό μας. Το καταλαβαίνετε αυτό. Ναι. Ωραία, μιας και μιλάμε για πρόσωπα και αναφέρθηκες και στο Χρόνια Ιδονίδη, που είναι μια πολύ μεγάλη μορφή για την ελληνική παραδοσιακή μουσική. Τι πιστεύεις ότι θα ήταν η ελληνική παραδοσιακή μουσική χωρίς το Χρόνια Ιδονίδη? Ωραία ερώτηση. Πολύ ωραία ερώτηση. Λοιπόν, και έχω απάντηση έτοιμη απάντηση. Θα ήταν πιο χωριάτικη, πιο αυθεντική. Ναι. Μ' αρέσει η απάντηση. Δεν την περίμενα αυτή την απάντηση, αλλά μ' αρέσει. Ναι, γιατί αυτοί οι άνθρωποι, σας είπα, δώσανε ένα πιο αστικό, πιο βυζαντινότροπο, πιο λόγιο χαρακτήρα σε όλο αυτό το ρεπερτόριο. Τώρα ο Αηδονής βέβαια έχει λίγο διαφορετικό, αλλά τα έκανε πιο μικρασιάτικα, πιο βυζαντινότροπα, ψάλτης ήταν κιόλας ο άνθρωπος, και τα έδωσε ένα τέτοιο χαρακτήρα, να έγινα πιο, πώς θα το πω, πιο έντεχνα, το καταλαβαίνουμε αυτό, πιο πλούσια. Βέβαια εγώ σαν μουσικός αυτό το αναγνωρίζω και μ' αρέσει κιόλας. Και εγώ σαν μουσικός έτσι θέλω δηλαδή το πιο πλούσιο, ας το πούμε έτσι. Ναι. Αλλά θα πρέπει και εδώ να πούμε τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Αυτό που έκανε ο Ιδονίδης είναι μια εξέλιξη για μένα της μουσικής εκεί της περιοχής, και επίσης αυτοί οι άνθρωποι φτιάξαν και πάρα πολλά κομμάτια, εντάξει. Πάρα πολλά κομμάτια από το ρεπερτόριο που υπάρχει δεν είναι παραδοσιακά, όπως και η Σαμίου βεβαίως έκανε το ίδιο.
Αλλά είναι ωραία πράγματα και τα παίζουμε και εγώ και τα παίζω και μου αρέσει να τα παίζω. Και στην τελική αυτό έχει σημασία, μιας που το συζητάμε. Δηλαδή ότι παίζουμε μουσική που μας αρέσει και ας μην είναι παραδοσιακή, αλλά στην αντίληψη του κόσμου έχει μείνει ως παράδοση. Δικαιούμαστε να πειραματιστούμε, να το εξελίξουμε, είναι θετικά όλα αυτά που γίνανε. Είναι θετικά αυτά που γίνανε. Απλώς αλλάζει το τοπίο αυτό, δηλαδή κάποια στιγμή θα πρέπει να το αναφέρουμε. Με τους Μικρασιάτες άλλα έφεραν οι άνθρωποι από εκεί, η μεγάλη πλειοψηφία. Και σήμερα οι ίδιοι τους, οι απόγονοι στους συλλόγους που έχουν ξεγλένια τους χορεύουν άλλα πράγματα από αυτά των προγόνων τους που φέρανε, που δικαιολογούνται όλα αυτά, το είπαμε γιατί. Άλλωστε άμα χάσεις και τη μητρική σου γλώσσα, οι πιο πολλοί από αυτούς τουρκικά μιλούσαν. Άμα χάσεις τη μητρική γλώσσα χάνεις όλη σου την ιστορία. Ναι. Τι να πούν οι άνθρωποι τώρα. Ολοκλήρωσες, γιατί θέλω να σε πω κάπου αλλού. Έχεις ασχοληθεί και με τα ισπανοεβραϊκά τραγούδια, τα σεφαραδίτικα δηλαδή, που θέλω να μας πεις στην ουσία τι καινούριο γνώρισες εκεί, και πέρα από το λαογραφικό ή το μουσικολογικό ενδιαφέρον που μπορεί να έχει, καλλιτεχνικά είναι ωραία, σου αρέσουνε? Πολύ. Ωραία. Πολύ. Με τα ισπανοεβραϊκά, τα σεφαραδίτικα είχαμε αρκετά χρόνια αυτό το project, κάναμε και αρκετές συναυλίες και στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη βασικά κάναμε συναυλίες και στο Ισραήλ κάναμε συναυλίες και εκεί ήταν μια ωραία εμπειρία, πήγαμε και βρήκαμε πάρα πολλούς Σαλονικιούς παππούδες, μας ακούγανε που μιλούσαμε ελληνικά και έρχονταν κοντά μας, παιδιά από πού, και εμείς από τη Σαλονίκη είμαστε, πάρα πολύ. Λοιπόν, ναι, έτρεξε αυτό το project του Νίκου του Τζάνι, λοιπόν, έτρεξε πολλά χρόνια, έπαιζε βιολί εγώ σε αυτό το σχήμα. Είχαμε τον David Salthiel, τον Δαβίκο, ο οποίος ήταν ο ψάλτης συναγωγής. Και ήταν πολύ αυθεντικό, πολύ original το πράγμα, δηλαδή ωραίο ήτανε. Και οι άνθρωποι τραγουδούσαν, όπως είπα, το στυλ αυτό που τραγουδούσαν όλοι οι λαοί εδώ της περιοχής. Δεν είχαν κάτι ιδιαίτερο. Απλώς ήταν στα ισπανικά. Δηλαδή, άκουγες Καρσελαμάζ και Τσιφτετέλια στα ισπανικά. Ναι. Ενδιαφέρον. Και ωραία καθιστικά κιόλας, έτσι και λίγο πιο μουσικά να καταθέσω έτσι και μερικές πληροφορίες. Είχαν και μερικά καθιστικά τα οποία ήταν και δύσκολα, έτσι, και σπάνια και πλούσια μακάμια δρόμοι. Το πω, ας πούμε, και βυζαντινά, ξέρω εγώ, έχουν ρεπερτόριο πολύ, ας πούμε, σε βαρύ. Σε βαρύ διατονικό, ξέρω. Αυτά δεν τα συναντάς συχνά. Είχαν πλούσια παράδοση. Πολύ πλούσια παράδοση, ναι. Ωραία, να σε πάμε τώρα κάπου αλλού που το συζητούσαμε και λίγο πριν, γιατί το έχουμε μάθει, ότι εκτός από τη μουσική ασχολείσαι και, πώς να το πούμε, με τη μαγειρική. Με τη μαγειρική, πιο εξειδικευμένα. Φτιάχνεις, έχω ακούσει ότι είσαι ο καλύτερος όμως. Παστούρμα. Ναι. Παστούρμα. Στην παραγωγή παστούρμα. Ναι. Πώς φτιάχνεται ο παστούρμας? Ο παστούρμας είναι... Γιατί έχω ακούσει διάφορους τρόπους. Δύσκολο πολύ, έχει πολλά στάδια και είναι χρονοβόρο πολύ. Ναι. Καταρχήν να κάνουμε λίγο μια εισαγωγή λέγοντας ότι πολύ συχνά εκεί που πήγαινα και κατέγραφα τα τραγούδια από παλιότερους σε διάφορες περιοχές, τουρκόφωνος όπως είπα, μιλούσα και για συνταγές, γιατί και αυτό το πεδίο με ενδιέφερε πάρα πολύ με τη μαγειρική. Ναι. Ρωτούσα, μάθαινα και με τον παστούρμα. Κοιτάξτε, με τον παστούρμα, εμείς στην Κομοτηνή τον παστούρμα τον έχουμε πολύ συχνά, δηλαδή πώς το λένε, τρώμε πολύ παστούρμα. Εγώ όταν ήμουν μικρός, ας πούμε, σχεδόν όλα τα χασάπικα της πόλης, 20 χασάπικα, είχαν τους παστούρμάδες έξω κρεμασμένους. Δηλαδή ο παστούρμας έδινε και έπαιρνε. Και πολύ ωραίο παστούρμα κιόλας, φοβερό παστούρμα. Οπότε με τον παστούρμα και από μικρός έτσι, δεν νοείται γιορτή στην Κομοτηνή χωρίς παστούρμα. Παστούρμα έχουμε χειμώνα, καλοκαίρι, πάρει παστούρμας πολύ. Ναι, και λοιπόν πήγα στους ανθρώπους αυτούς και έμαθα την τέχνη. Τώρα αυτή η τέχνη, αν είναι ντόπια κομοτηνέικια ή αν ήρθε με κάποιους πρόσφυγες, αυτό δεν το ξέρω. Πάντως κάνουν πάρα πολύ και καβουρμά επίσης. Και καβουρμά, Ναι, και καβουρμάδες και τέτοια πράγματα. Με τον παστούρμα λοιπόν, και κατέγραφα εκεί στους Καπαδόκηους που πήγαινα, ρωτούσα, ξέρω εγώ, έγραφα κανένα τραγούδι και μετά έλεγα, πες μου τώρα για τον παστούρμα. Πώς το κάνετε το παστούρμα.
Και ο Τάσος ο Πούλιος μας είπε ότι φτιάχνεις και ντοντουρμά. Ντοντουρμά, ναι. Ντοντουρμά είναι το παγωτό, Παγωτό είναι ντοντουρμά, ναι. Ντοντουρμά είναι παγωτό, ναι. Κάνω και ωραίο ντοντουρμά, το οποίο δεν είναι και τίποτα δύσκολο, παιδιά. Όλοι οι παλιοί κάνανε ντοντουρμά. Ντοντουρμά είναι στα τουρκικά το παγωτό. Ναι. Παγωτό σημαίνει. Ναι. Εδώ εμείς όταν λέμε ντοντουρμά εννοούμε αυτό το παραδοσιακό, το παγωτό, καϊμάκι ξέρω εγώ, δηλαδή αυτό το παλιό, το οποίο βασικά όμως αυτό τώρα έχει το κύριο συστατικό του είναι το σαλέπι. Το οποίο όμως πλέον απαγορεύεται αυτό να... Δεν μπορούμε να το συλλέξουμε γιατί είναι άγρια ορχιδέα, δεν καλλιεργείται το σαλέπι και υπό εξαφάνιση. Είναι φυτά υπό αυστηρή επιτήρηση, προστασία κλπ. Δηλαδή άμα σε τσακώσουν να έχεις συλλέξει σαλέπι, έχεις βαριές... Ναι, αυτό είναι το βασικό συστατικό. Οπότε με τον ντοντουρμά εντάξει, θεωρητικά δεν μπορούμε να κάνουμε πλέον, κανένας δεν μπορεί να κάνει πλέον ντοντουρμά, γιατί τουλάχιστον στην Ελλάδα, στην Ευρωπαϊκή Ένωση απαγορεύεται η συλλογή του σαλεπιού. Ναι. Θεωρητικά. Είναι σαλεπάκι. Το σαλέπι γίνεται και ρόφημα, το χειμώνα ρόφημα, το καλοκαίρι το κάνανε παγωτό. Δεν υπάρχει αυτό τώρα πλέον γιατί και κάποιοι που πουλάνε δεν βάζουν μέσα και σαλέπι, ίσως και καθόλου να μην βάζουν. Νεσιστές είναι, γιατί είναι και πανάκριβο και δυσέβρετο, δηλαδή το σαλέπι το κιλό μπορεί να έχει και 300 ευρώ, 250 ευρώ, 300. Ναι. Ξέρω εγώ τώρα. Το κανονικό, όχι αυτό που έχει στο μάρκετ. Αυτό που έχει στο μάρκετ δεν είναι σαλέπι. Αν διαβάσει από πίσω, αν έχει σαλέπι, θα έχει πολύ λίγο, το οποίο απαγορεύεται κιόλας. Ναι. Αυτό με τον ντοντουρμά. Ο παστορμάς λοιπόν είναι μια χρονοβόρα διαδικασία, δύσκολο, πολύ αλλαντικό, πολύ νόστιμο, πικάντικο πολύ. Έξτρα παραδοσιακό, δεν έλειπε από κανένα τραπέζι, παιδιά. Τώρα που έχουμε εδώ και την κάμερα και μας γράφει, πες μας τη συνταγή για τον παστούρμα. Το παστούρμα. Είναι δύσκολη διαδικασία, παιδιά. Είναι πρώτα καταρχήν να διαλέξουμε καλά κομμάτια κρέατος. Η κοπή τους έχει σημασία. Εσύ τι φτιάχνεις από καμήλα? Όχι, βρε. Καμήλα είναι μύθος ελληνικός. Είναι μύθος. Δεν κάνανε από καμήλα. Σοβαρά. Κάτσε τώρα εδώ μου γκρεμίζεις. Καταρρίπτεται ο μύθος λοιπόν. Κοίταξε, αυτό προφανώς. Και από τι το κάνανε? Από μοσχάρι. Μοσχάρι, και οι χριστιανοί εκεί στην Καπαδοκία το διασταύρωσαν από διαφορετικά χωριά. Ενίοτε κάναν και κανένα χοιρινό αν είχαν. Κάνα ψαρονέφρι το βάζανε μέσα. Άρα να μπει εδώ κάτω, ο παστούρμας δεν είναι καμήλα, είναι να γραφτεί. Η καμήλα είναι μύθος, παιδιά. Οι παλιοί τώρα ή στην Τουρκία, άμα πεις αυτό, γελάνε. Τώρα πώς προέκυψε αυτό? Προφανώς από κάποιο καλαμπούρι ή κάζου. Εγώ τώρα δεν ξέρω. Ναι. Αλλά λέω, προφανώς κάποιος ρώτησε τι είναι αυτό, από τι κρέας, και ο άλλος είπε πώς λέμε. Και εμείς πολύ συχνά δεν λέμε, δηλαδή στο χωριό μου, άμα φάει κανένα κρέας και πει τι κρέας είναι αυτό, ο άλλος έτσι πειραχτικά μπορεί να το πει σκυλί, γαϊδούρι είναι. Ξέρω εγώ. Ναι. Κάπως έτσι βγήκε αυτό με την καμήλα, υποθέτω. Ναι. Και ο παστορμάς καμήλας. Βεβαίως τα τελευταία χρόνια υπάρχει έξω ο παστορμάς καμήλας. Προφανώς κάποιες εταιρείες πήραν αυτό το μύθο και τον κάναν πραγματικότητα στην Ελλάδα. Δεν κάνανε όμως, από μοσχάρι κάνανε. Ναι. Πρέπει να μπει στο αλάτι, να κοπεί σωστά το κρέας, να μπει στο αλάτι. Μετά θα πρέπει να μπει στο μπασκ που λέμε, να πατηθεί μέσα σε πανιά. Παραδοσιακά γινόταν, τη λίγαν με πανιά που τα πλένανε, τα λάζανε, τα πατούσανε με βάρη. Μετά με τα μπαχάρια να κάνουν το τσαμάν. Τσαμάν είναι και το μοσχοσίταρο, το τσιμένι που λένε στα ελληνικά. Ναι. Και το μοσχοσίταρο, αλλά και το μείγμα που φτιάχνανε, όπου το κύριο μπαχαρικό ήταν αυτό, το ονομάζανε πάλι τσαμάν αυτό. Οι Καπαδόκες, ας πούμε, που κάνανε. Και μάλιστα αυτό το κάνανε πολύ συχνά και το είχαν και σαν πιάτο, το κάνανε με ψωμάκι. Κάναν πιτούλες, έτσι λίγο νερουλό, και το τρώγανε. Πώς στο χωριό μου τρώγανε σάλτσα με ψωμί. Και εμείς σάλτσα με ψωμί τρώγαμε πολύ συχνά, μικρή, ας πούμε. Λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι τώρα. Ναι.
δεν θα διαφοροποιηθούμε πολύ. Θέλουμε να σε βάλουμε μάλλον να μας πεις σε 5 μουσικούς που έχουμε διαλέξει τι τραπέζι θα τους έκανες. Έτσι. Στο καθένα τι θα βάζες, τι θα το φτιάχνες. Θα ξεκινήσεις? Ναι. Πάμε. Δύσκολο, Τι τραπέζι θα έκανες στον Τάσο Πούλιο? Α, τον έχω τον Τάσο. Είναι εκεί με τα Σουζούκια και τους Παστρομάδες ο Τάσος. Ναι. Είναι Μερακλής. Ναι. Εκεί. Αυτό. Έχω συνταγές εγώ με αυτά. Κάτι γκιοσλεμέδες που κάνουμε εμείς, κάτι τέτοια. Τα έχω. Ναι. Τι τραπέζι θα έκανες στον ταξιάρχη Γεωργούλη? Πριν από χρόνια είχα κάνει φασολάκια, έρθει στο σπίτι, τα έφαγε και έκτοτε μου λέει είναι τα καλύτερα φασολάκια που έφαγα στη ζωή μου. Είχες βάλει μήπως λίγο παστούρμα μέσα στα φασολάκια? Καθόλου, φασολάκια. Λοιπόν, τι τραπέζι θα έκανες στον Κυριάκο Ταπάκη? Στον Ταπάκη. Και του αρέσει το φαΐ, Πολύ. Πρόσχετα θα πεις τώρα. Με τον Ταπάκη όταν είχα πάρει ένα αυτοκίνητο τότε που πήρα, το δεύτερο, εδώ ήμασταν, συγκατοικούσαμε κιόλας. Εδώ λέγαμε τι έχεις αυτό το Σαββατοκύριακο? Να κάνεις? Τίποτα. Εσύ? Τίποτα. Άντε φύγαμε Κωνσταντινούπολη να φάμε. Πηγαίναμε, τρώγαμε και γυρνούσαμε πίσω. Ο Ταπάκης, τον Ταπάκη μάλλον θα ριζόγαλο φούρνου. Ένα ριζογαλάκι που κάνω εγώ παραδοσιακό. Ριζόγαλο. Φερέν σουτλάτσι λέγεται. Μήπως θα τον επισκεφτούμε για εμείς? Μήπως να κάτσουμε κάνα 2 μέρες παραπάνω να πάμε να φάμε? Την άλλη φορά θα έρθουμε εμείς. Να έρθετε πολύ ευχαριστώς. Θα κάνουμε μετά μαγειρόρχεστρα θα κάνουμε. Ο Ταπάκης είναι με το ριζογαλάκι του. Φερέν σουτλάτσι είναι του φούρνου. Είναι πολύ ωραίο ριζογαλάκι αυτό. Παραδοσιακό. Τι τραπέζι θα έκανε στο Μάκη τον Μπαγκλατζή? Ο Μάκης, ωραίος. Ο Μάκης είναι πάντα με την καλή κουβέντα. Ό,τι και να φάει θα πει μπράβο ρε Γιώργο, τι ωραίο που το έκανες. Και ο Μάκης είναι με παστορμάδες και καβουρμάδες και αυτά, είναι πολύ μερακλής. Έχει και καραμανλίδικη ρίζα αυτός. Είναι Καπαδόκας ο Μάκης και έπαιρνε και παστορμαδάκι. Το πήγαινα. Οπότε ο παστορμάς παίζει οπωσδήποτε στο Μάκη. Ωραία. Ναι. Ωραία, και τελευταίο, τι τραπέζι θα έκανε στο Δημήτρη Παναγούλια? Στο Δημήτρη Παναγούλια. Ο Δημήτρης είναι κρεατοφάγος. Οπότε τον έκανα αυτό και κανένα πιλαφάκι από δίπλα. Όπως είπατε. Και κρέας. Τώρα το κρέας τι μπορεί να είναι? Κιοφτέδες θα τον έκανα. Κιοφτεδάκια, κιοφτέδες θα τον έκανα. Ωραία. Το Μίτσο, ναι. Ωραία, λοιπόν. Ήταν ο Γιώργος Ψάλτης και πριν ήταν ο Γιώργος Ψάλτης, να σου κάνουμε και ένα δώρο. Πάντα το ξεχνάω, γι' αυτό μου κάνουν νόημα. Καλά κάνουν και μου κάνουν νόημα. Λοιπόν, είναι το συντάκι μας που έχουμε βγάλει με την ορχήστρα. Είναι καταγραφές από Κάλαντα στον Πόντο. Α, ωραία. Ελπίζουμε να έχεις και συσκευή να το ακούσεις. Έχω και εγώ καταγραφές ποντιακά, τουρκικά. Εμείς επιλέξαμε, είναι 10 κάλαντα επιλεγμένα. Υπάρχουν... Τόσα πολλά κάλαντα έχει ο Πόντος, Περισσότερα υπάρχουν. Και μεταξύ αυτών και τουρκόφωνα, όπως είπες και εσύ. Ναι, τόσα πολλά, μπράβο. Στο επόμενο που θα κάνουμε τα τουρκόφωνα. Εμείς επιλέξαμε παραλιακές περιοχές κυρίως. Ναι, εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Ήταν ο Γιώργος Ψάλτης, τώρα θα πέσει το χειροκρότημα. Ευχαριστώ. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast. Εγώ το είπα, ναι.